Σε αυτό το βίντεο θα εξετάσουμε το διαμοιρασμό του κόστους στους υποδοχείς κόστους που έχουμε ορίσει. Αυτό είναι και το τελευταίο βήμα στη διαδικασία κοστολόγησης στην πλατφόρμα Affordable Costing. Σε αυτό το βήμα θα διαμοιράσουμε το κόστος των 5 δραστηριοτήτων της εταιρείας που χρησιμοποιούμε ως παράδειγμα της TES2 στους 3 υποδοχείς κόστους που έχουμε διαμορφώσει. Να θυμίσω εδώ, ας δούμε αυτούς τους υποδοχείς κόστους. Ανοίγω μια καινούρια καρτέλα, πηγαίνω στους υποδοχείς κόστους, επιλέγω την εταιρεία TES2 και βλέπουμε ότι έχουμε διαμορφώσει 3 υποδοχείς κόστους. Το κόστος ανακατασκευή shop, ανακατασκευή ιστοσελίδας και το μηνιαίο κόστος διαχείρισης ενός social medium. Αυτές τις 5 δραστηριότητες λοιπόν, το κόστος αυτών των 5 δραστηριοτήτων που το έχουμε επιρρύψει στα προηγούμενα βήματα, θα το επιρρύψουμε τώρα στους 3 υποδοχείς κόστους που έχουμε ορίσει, όπου κάθε υποδοχείας κόστους είναι η οντότητα που θέλουμε να κοστολογήσουμε. Επιλέγω λοιπόν την εταιρεία, την TES2, πατάω εδώ το συν και στο drop-down menu επιλέγω δραστηριότητα, γιατί θυμίζω έχουμε επιρρύψει όλα τα κόστη μας στις 5 δραστηριότητες των 2 κύριων τμήματων της επιχείρησης TES2. Επιλέγω το κόστος, τη δραστηριότητα κατασκευή shop και εδώ πέρα βλέπουμε το τελικό κόστος που είχε περιφθεί σε αυτή, 131.572,52 και αυτό θα το επιλέξω, θα το επιρρύψω με τη μέθοδο του ποσοστού. Στο drop-down menu έχω 3 επιλογές, ποσοστό, χειρονακτικά και αριθμό υποδοχείων κόστους, όπου ο αριθμός υποδοχείων κόστους, να ξαναπάμε πάλι στους υποδοχείς κόστους, είναι πόσες φορές έχει επαναληφθεί ο κάθε υποδοχέας κόστους. Έτσι βλέπετε 20, 120, 360 για την διαχείριση ενός social medium. Και είδαμε αυτά πώς προκύπτουν σε προηγούμενο βίντεο. Αν λοιπόν έχουμε μία δραστηριότητα που είναι γενικής φύσεως, έτσι, και αφορά σε όλους τους υποδοχείς κόστους, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σαν μέθοδο κατανομής του κόστους αυτής της δραστηριότητας τον αριθμό που επαναλαμβάνει το κάθε υποδοχέας κόστος. Στη δικιά μας την περίπτωση όμως επιλέγω ποσοστό και προφανώς επειδή η δραστηριότητα είναι κατασκευή shop και θέλω να το επιρρύψω στο κόστος κατασκευής ανά shop, προφανώς εδώ πέρα υπάρχει πλήρη αντιστοιχεία, οπότε θα επιλέξω ποσοστό 100% για να επιρρύψω το συγκεκριμένο κόστος αυτής της δραστηριότητας στον υποδοχεία κόστος κατασκευής ανά shop. Συνεχίζω, επιλέγω τη δεύτερη δραστηριότητα που είναι η κατασκευή ιστοσελίδας και το κόστος, το αθροιζόμενο το κόστος έχει φτάσει σε 199.754,01. Επιλέγω πάλι τη μέθοδο του ποσοστού, επιλέγω να το επιρρύψω στο κόστος ανακατασκευή ιστοσελίδα. Προφανώς και εδώ πέρα η αντιστοιχία είναι πλήρη της δραστηριότητας με τον υποδοχέα. Είναι απλοποιημένο το παράδειγμα, αλλά η διαδικασία είναι ίδια και σε πιο σύνθετα παραδείγματα ή πιο σύνθετες περιπτώσεις. Επιλέγω πάλι ποσοστό 100% και βλέπετε όλο το ποσό έχει επιρρυφθεί στο συγκεκριμένο υποδοχεία κόστους. Και μας μένει ένας υποδοχέας κόστους που είναι το κόστος διαχείρισης ενός social medium το μήνα και έχω 3 δραστηριότητες που αφορούν σε αυτό τον υποδοχεία κόστος. Οπότε θα τις επιρρύψω και τις 3 σε αυτό το συγκεκριμένο υποδοχεία κόστος. Ξαναπατάω εδώ το συν, επιλέγω δραστηριότητα, επιλέγω τη δημιουργία και δημοσίευση social media post, 54.816,06 το κόστος που είχε επιρρυφθεί η συγκεκριμένη δραστηριότητα, πάλι με τη μέθοδο του ποσοστού, επιλέγω αυτή τη φορά το τρίτο υποδοχεία κόστος που είναι το μηνιαίο κόστος διαχείρισης ενός social medium, προφανώς 100% και εδώ θα το επιρρύψω, άρα όλο το ποσό έχει επιρρυφθεί στο συγκεκριμένο υποδοχεία κόστος και πάω να επιρρύψω και το κόστος των άλλων 2 δραστηριοτήτων
που αφορούν στα social media, που είναι η δημιουργία social media page. Αυτή η δραστηριότητα έχει κόστος 2.123,66, πάλι με ποσοστό. Το επιρρύπτω προφανώς το μηνιαίο κόστος διαχείρισης ενός social medium, πάλι 100%. Και είμαστε στα 2.136,66, 100% έχει επιρριφθεί στο συγκεκριμένο υποδοχεία κόστους. Και τέλος, επιλέγω και τελευταία την πέμπτη δραστηριότητα, που αφορά και αυτά στα social media και που είναι η διαχείριση σχολείων στα social media, με κόστος 6.333,73, πάλι με τη μέθοδο του ποσοστού. Επιλέγω πάλι το μηνιαίο κόστος διαχείρισης ενός social medium, το επιρρύπτω και εδώ 100%. Και πλέον έχω επιρρύψει τα κόστη των 5 δραστηριοτήτων στους 3 υποδοχείς κόστους και πατάω αποθήκευση για να σώσω τα δεδομένα μου. Όπως είπαμε, εκτός από το ποσοστό έχουμε και άλλες 3 μεθόδους που μπορούμε να επιρρύψουμε το κόστος των δραστηριοτήτων ή των κύριων τμήματων στους υποδοχείς κόστους που έχουμε ορίσει, που είναι εκτός από το ποσοστό χειρονακτικά, οπότε εσείς πάτε κατευθείαν στη στήλη του ποσού και συμπληρώνετε το ποσό που θέλετε να επιρριφθεί σε κάθε ένα υποδοχεία κόστους. Εδώ θα φροντίσετε όμως το άθροισμα να είναι το συνολικό κόστος της κάθε δραστηριότητας ή τμήματος που επιρρύπτεται στον κάθε υποδοχεία κόστους, ή μπορεί να είναι και ο αριθμός υποδοχείου κόστους. Για να γίνει πιο κατανοητό θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Αν υποθέσουμε ότι η εταιρεία ήταν ένα εστιατόριο και μία δραστηριότητα του εστιατορίου είναι η δραστηριότητα σερβιρίσματος. Και σαν υποδοχής κόστους εμείς είχαμε ορίσει τα διάφορα πιάτα που έχει το κάθε εστιατόριο. Στους υποδοχείς κόστους εδώ πέρα, αν ξαναπάω στους υποδοχείς κόστους, θα είχαμε τα διάφορα πιάτα που έχει το κάθε εστιατόριο και σαν αριθμό θα είχαμε πόσα πιάτα είχαν σερβιριστεί στο έτος της κοστολόγησης. Άρα λοιπόν το κόστος αυτό του σερβιρίσματος που αφορά σε όλα τα πιάτα, έτσι, θα μπορούσε αυτοματοποιημένα να επιρριφθεί επιλέγοντας εδώ πέρα τον αριθμό υποδοχέων κόστους ως μέθοδο κοστολόγησης. Και αυτό θα διευκόλυνε πάρα πολύ τη ζωή μας παρά να το κάνουμε χειρονακτικά ή με τη μέθοδο του ποσοστού. Στο συγκεκριμένο όμως παράδειγμα δεν χρειαζόμαστε αυτή την προσέγγιση, με το ποσοστό είμαστε μια χαρά, οπότε όπως είπαμε αποθηκεύσαμε τα δεδομένα μας και έχουμε επιρρύψει λοιπόν το κόστος και το 5 δραστηριοτήτων που στην ουσία έχουμε επιρρύψει όλα τα κόστη της επιχείρησης σε αυτές τις 5 δραστηριότητες στους 3 υποδοχείς κόστους και είμαστε έτοιμοι για να πάμε στο επόμενο βήμα που είναι να δούμε τα τελικά αποτελέσματα στις αναφορές που θα το δούμε σε επόμενο βίντεο.